πατρίδα μας, καθώς θα συνεχίσει την πορεία της, στηριγμένη και εκείνη πάνω στη δική μας προσπάθεια, κάποια στιγμή θα βγει από αυτήν τη δυσκολία. Και για αυτήν την πατρίδα αγωνιζόμαστε όλοι. Μπορεί κάποτε να το ξεχνάμε, αλλά όμως αυτή είναι η χρυσή ομπρέλα κάτω από την οποία έχουμε τη δυνατότητα να ευδοκιμούμε, να καλλιεργούμε τα χαρίσματα και τις δυνατότητές μας, να επαυξάνουμε όσα έχουμε παραλάβει και να προσδίδουμε ακόμα και σήμερα στο σύνολο πολιτισμό πράγματα πρωτόγνωρα και όμορφα. Αυτό κάνει ο λαός μας και αυτό προσπαθούμε όλοι μας. Κάποτε μεταχειριζόμαστε και λόγια δυναμικά, όπως ο δήμαρχός μας αυτές τις ημέρες. Αλλά αυτές κανείς δεν αμφιβάλλει ότι και πίσω από τα δυναμικά, ενίοτε και σκληρά λόγια, κρύβεται αυτή η αγωνία μας. Και αυτή μας η αγάπη για το συγκεκριμένο τόπο μας και για τη συνολική πατρίδα μας, επειδή κάποτε κοφεύει όταν βρίσκεται στο κέντρο και δεν ακούει καλά τα άκρα. Ο Χριστός να είναι πάντοτε μαζί σας. Όλα να είναι κατευχή και ευλογημένα σε εσάς, στο έργο σας, στις οικογένειές σας και στην τοπική μας κοινωνία, η οποία μακάρι να ήταν αγγελική και να μην χρειάζεται την ελληνική αστυνομία, ο ελληνικός λαός και ο τόπος, αλλά όπως πάλι είπε η ευχή, για τους μεν ευπηθείς είστε δύναμη, παρηγοριά, σιγουριά και ελπίδα. Για τους δε απίθεις είστε βακτηρία, υποστηρισμός και προσπάθεια επιστροφής στην νομιμότητα, στην τάξη και στην ευπρέπεια του πολιτισμού και των νόμων.